Γεια σας guys. Έτσι απλά εδώ παίζω αυτό. Αχ. Ποιος είναι αυτός? Oh my god. Τι μου δίνει ρε φίλε. Κάτσε. Σίγουρα θα το δει. Oh my god. Δεν το πιστεύω ρε. Περίμενε. Να το βάλω στο basement. Τι. Μιλάμε τώρα απλά έτσι παίρνω full stuff. Πάμε να κάνουμε παιδιά σπίτι, δοχήτητά μας. Τώρα έχω γίνει πλούσιος. Α, αυτός είναι Έλληνας ρε. Λέγεται και Άγγελος. Βρω τι ήταν αυτό. Τέλος πάντων αυτό είναι το βίντεο.